Και καθώς έρχεται η Βάνα από εδώ, ας ξεκινήσουμε το β' μέρος. Έλα Βάνα! Έλα! Προηγούνται οι κυρίες. Έλα Βάνα, πάμε. Η Βάνα πήγε κάπου από εκεί πάνω. Κάπου εκεί είχε ανέβει και οπότε πρέπει να περιμένω μέχρι να έρθει. Τι έγινε η Βάνα? Καλά. Καλά Βάνα. Χαίρεσαι, είσαι χαρούμενη που ήρθαμε βολτούλα? Πάμε. Ο κόσμος έχει σταματήσει κάπως να ανεβαίνει προς το βουνό και κάποια διαδρομάκια μικρά που υπήρχαν άρχισαν να κλείνουν γιατί κανένας άνθρωπος δεν περνάει να πατήσει τα χόρτα, το οτιδήποτε. Επίσης υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα, επειδή έχει βρέξει αρκετές φορές και το είχαν μπαζώσει το βουνό, σε κάποια σημεία στις άκρες και έτσι όπως περνάμε υπάρχουν κάποια ανοίγματα, οπότε θα προσπαθήσω να μην πέσω μέσα. Οπότε εδώ έχει ένα άνοιγμα. Η Βάνα παίζει τη δικιά της διαδρομή. Να, εδώ έχει ανοίξει όπως βλέπετε. So guys, over here, because it's only soil, it is not rocky, because of the rains this part here started falling down. Και είπα έρθα να τα κάνω ντέρ, ώρα να τα χαζέψουμε λίγο. Γιάννη, για σένα είναι. Ωραία, συνεχίσουμε. Οπότε αυτό το κομμάτι από εδώ και κάτω αρχίζει και χάνει και πέφτει. Υπάρχουν κάποιες ρογμές. There are some cracks over here. And then, so like here, the mountain just collapsed because it's only soil. It is not rocky to support it, and there's no any tree, and the last ones just burnt over there. They're just burnt, so there's no any tree to support the soil to hold it together, and those cracks are becoming bigger and bigger. Sorry for my bad English. Ναι, ξέχασα που πρέπει να πάω. So the cracks that I'm talking about is like that. It's a big crack. Everything is just collapsed. So if you can see over here, it's just soil. There is no any rock, any root from a tree to hold it, to hold everything together. So it's just collapsing. So if you can see it over here, it's a hole over here, and everything is just collapsing down because of the rains. Θα συνεχίσουμε. Πάντως είναι πολύ ωραία διαδρομή. Ναι. Και πρέπει να πάω από εκεί. So I have to be careful over here. Πρέπει να προσέχω.
σου έχω. Βάνα, έλα Βάνα. Έλα. Το σκυλί μου η Βάνα που είναι 4x4. Έλα. Έλα Βάνα από εδώ. Περνάει φουριόζος. Αυτό έγιρε. Everything is done by water. Just by water. Everything that you see. So over here we can see something like that. It's not something valuable, but it's beautiful. Ας προχωρήσω λίγο πιο πέρα. Αχ, με τρύπησε. Έλα Βάνα. Έλα. Έλα Βάνα. Έλα, πάμε. Πάμε από εδώ μωρέ. Έλα. Έλα, πάμε Βάνα. Η Βάνα έχει σκάσει για νερό. Αλλά τη βλέπω πάρα πολύ χαρούμενη. She is very happy.
is really good. Τώρα για να κλείσω και το β' μέρος θα πάω σε ένα σημείο πρωτού αρχίζω να κατεβαίνω για να το κλείσουμε πάλι με ωραία θέα. So I will go over here to close this part from the video and we'll start new. It's like to be continued but I will close it like here. This is a better view. So you can see all the Athens and you can see over there it's like it's Piraeus. I can't see safe. Τώρα στο κινητό, στην κάμερα δεν φαίνεται, αλλά από εδώ μπορείς να δεις το Σταύιο Ειρήνης και Φιλίας, μπορείς να δεις την Ακρόπολη που είναι εκεί κάτω, αλλά είναι κάπου εκεί. Η Ακρόπολη δεν φαίνεται και εκεί είναι ο Άγιος Γεώργιος, δεν θυμάμαι πως λέγεται τώρα. Είναι κάτω το κολονάκι απέναντι, είναι ο ημιτός, που εκεί είναι η Πεντέλη. Επίσης άλλη φορά θα πάω πιο ψηλά στο βουνό για να δούμε και την Πάρνηθα. Κι άλλο γεράκι. So let's close this part